στην Ομόνια να βαράν στα σκαλιά. Θα δεις ανάπηρους ζητιάνους να ζητάνε λεφτά. Θα χαθείς στα στενά αν δεν την ξέρεις καλά. Θα δεις Ακρόπολη, μπορεί να μην την είδες ξανά. Τα πανταδόρους παπατσούδες μάτεψε τον παπά. Χέρι με χέρι τα λαβέρι, πρέζα και τα λεφτά. Πουλάνε τα φθηνά τσιγάρα, οι Ρώσοι στην Αθηνά. Παίζουν χιλιάδες πας στην Τάτικα αν θέλεις να πας. Από μπάτσους μέχρι γιάπηδες, ραπάδες με ταλάδες. Μπορεί να δεις τον τάκι, είπαν κι απαράζουν πρωί στο βράδυ στο μοναστηράκι. Πρόσεχε το πορτοφόλι σου λιγάκι παραπάνω όταν βρεθεί. Συμβαίνουν στην Αθήνα φάσεις που δεν έχεις φανταστεί. Μπορεί να βρεις και πρέζα λίγο άμα ψαχτείς. Υπνοσετών, ψυχοφάρμακα αν θες να φτιαχτείς. Διαφορούς αλλοδαπούς, παράνομους οικιάσιμους. Αν τύχει να τους δεις μη τους μιλήσεις, άσε τους. Μικρά παιδιά να πουλάνε χαρτομάτιλα. Στα φανάρια πλένουν τζάμια με ροκάματα. Κάνουνε τα στραβά τα μάτια, όλοι κοιτάν